Το ζήτησε ο κύριος Σωματάκης αυτό. Του αρέσει. Είναι ένας, ο Γιώργης, από ένα χωριό ψηλά στο Ψιλορίτη. Ήταν και κλειστή κοινωνία της και δεν φεύγαν εύκολα οι άνθρωποι τότε να πάνε να γυρίζουν, ξέρω εγώ, τη χώρα. Έφυγε λοιπόν αυτός να πάει να δει ένα ξάδερφό του που σπούδαζε στην Αθήνα. Γυρνάει λοιπόν με περισπούδα στο ύφος πίσω. Ήταν ένας αέρας ανωτερότητας που έτσι στο πρόσωπο. Κάθεται στο καφενείο, αμέσως τον κυκλώνει στο Χωριανίτη να μας πει τι είδες εκεί πέρα αυτή. Και τι είδες ρε Γιώργη εκεί που πήγες. Εδώ πέρα είμαστε λέει 10.000 πριν από είμαστε πάει κοπέλια λέει. Να δείτε λέει αυτοκίνητα, να δείτε νόμους, να δείτε γυναίκες ως ατζενεράιδες, τα νόρες τους, να δείτε πράγματα, να δείτε πλοία, αεροπλάνα, πράγματα, τρένα λέει εκεί πέρα. Και τι σου έκανε, του λέει ο φίλος του και δίπλα, ρε Γιώργη, πιο πολύ εντύπωση εκεί που πήγε στην τι ήταν το πιο φοβερό που είδες. Κάνει αυτός έτσι λέει, πήγανε με λέει σε ένα καφενείο, μα ήταν λέει, δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Μπαίνω λέει στο ταξί και λέω στο καφετζή, του ταξιτζή συγγνώμη, θα με πας στο καλύτερο μέρος της Αθήνας να πιω τον καφέ μου. Και με πήγε ρε που μου λέει, θα σε πάω εγώ μου λέει σε ένα μέγαρο. Και με πάει λέει σε ένα μεγάλο δρόμο, ήταν ένα μεγάλο λέει πέρα κτίριο και έγραφα από το μέγαρο. Ουρά οι άνθρωποι να περιμένουν να μπουν μέσα, στέκω και εγώ στην ουρά, μου λένε για να μπεις μέσα, θέμε 25 ευρώ. Μα ρε κοπέλια, λέει, ναι, λέει. Εγώ ήθελα να το δω, λέει, τέτοιο καφενείο, δεν είχε ξαναπαίνει, τεράστιο. Απόξω σημαίες, πράγματα. Ο κόσμος εκεί, καλωδημένοι κυρίες, με τα καλά τους, κύριοι, ξέρω εγώ. Μπαίνω, λέει, μέσα, του δίνω 25 ευρώ του μπακαλιάρου στην πόρτα, λέει, μπαίνω μέσα. Ακολουθώ εκεί πέρα που πάνε και κάθονται, λέει, κοπέλια, λέει, σε κάτι καρέκλες. Και κοιτάνε όλοι μαζί, καμαρώνουνε, αλλά τι να σε πολύ. Και καμαρώνουνε κάτι φοβερές, λέει, κόκκινες μεγάλες κουρτίνες. Αλλά τέτοια κουρτίνα, λέει, δεν έχετε ξαναδεί, Καφενείο με τέτοια κουρτίνα δεν θα δούμε, λέει, στην Κρήτη ούτε σε 5.000 χρόνια. Ήτανε, λέει, κόκκινες, μεγάλες, πλατιές, πέρα. Πω! Ήτανε τα γήπεδα που είχε εδώ ο καφετής με τα λιγοχέσματα πάνω. Αποσυχαίνεσαι να πλησιάσει κοντά για την βρωμή. Και είχε σκόνη, ο γύφτος. Κάτι κουρτίνες, λέει, κοπέλια. Αμάν! Και εκεί που καμαρώνουμε, λέει, τις κουρτίνες, είχε γεμίσει ο κόσμος, σβήνει και τα φώτα και ανάβουν και προβολής. Και κοιτάμε όλοι μαζί τις κουρτίνες από τους χαζούς. Δεν παίρνει άνθρωπος στα μάτια το που πάνε. Μα ένα πράγμα να γλύφει τελεί τα δάχτυλα. Τι κουρτίνες ήταν αυτές. Και εκεί σε μια φάση λέει, κάνει ένα έτσι και ανοίγουν οι κουρτίνες και βγαίνει ένας καλός άνθρωπος. Άμα σας πω την ιστορία που κάναμε, τυχιάστε ένα καλό κοπέλι, και βγαίνει και μας χαιρετά και μας χαμογελάει και μας κάνει έτσι. Και μια στιγμή ανάβουν και κάτι φώτα και είναι από πίσω τους ίδια όλοι δαιμονισμένοι και κρατούν ο ένας την ασκομαντούρα, ο άλλος το βιολάκι του, ο άλλος το κίνο του, το άλλο του και τον κοιτούνε τον καλό τον άνθρωπο σαν τσιχαζούς, έτσι. Αυτός γυρνάει να δει, βλέπει τα φώτα, λέει, γυρνάει και αρχίζουν κοπέλια και κάνουν μια φασαρία και παίζουν τσιβιολάρες και παίζουν ασκομαντούρες, τα τύμπανα, τα βαράνε. Το ροζάθιο αυτό. Λέει, γύρισαν οι ανθρώποι εδώ στο σπίτι μας να καμαρώσουν την κουρτίνα και κάνουν τόσο μια φασαρία. Αρχίζει τους φωνάζει. Σταματάτε μόλις, σταματάτε. Κάνει έτσι, κάνει ενός πράγμα. Όσο το έκανε, πιο πολύ φωνάζει. Βγαίνει και μια συχαμένη, μια Ελενή και αυτή και μου κρίζει. Και έσκουζε, έτσι παίζανε με το στελιάρι και έσκουζε εκεί πέρα. Φωνάζανε και οι άλλοι, παίζανε, χαμός γίνονταν. Είχα πιάσει για παλιού μεργάτη και ένα καιρό. Πάει θα αφήσω τα κοκαλά μου. Πάλε ο άνθρωπος να τους έκανε ησυχία. Γυρνούσε, έκανε έτσι, γύριζε, χτυπιότανε πάνω κάτω. Με τα πολλά, μα είχε γίνει χιλιοίδρωτος, 2 ώρες επάλευε και τα καταφέρνει και τσιμουγγένει. Δεν μείναινε άνθρωπος. Και γυρνάει πίσω ο κακομοίρης και μας αρχίζει και μας λέει, κοπέλια, λέει, δεν φταίω. Αυτά τα γήπεδα αυτά είναι, δεν φταίω. Έτσι είναι η σκύλα, η μούγκριζε τόση ώρα. Και τον αρχίζουν κοπέλια, έφερε ένα χειροκρότημα. Μα καλό κοπέλι, Λούτσα έγινε το καλούτο που κάμισε ο εφόργενε, το έκανε χάλια από τους υδρότες να προσπαθεί να μας κάνει ησυχία να δούμε τις κουρτίνες. Και για όλοι από πίσω του μια στάλα φιλότιμο δεν είχανε να σταματήσουν να του κάνουν το χατήρι που ήταν καλός ο άνθρωπος. Με τα πολλά μας ευχαρίστησε, χειροκροτήσαν οι άνθρωποι, το ευχαριστηθήκαν, ξαναπέσαν οι κουρτίνες, τις καμαρώσαμε πάλι.
Και σηκωθήκαμε να φύγουμε. Φεύγουν οι άνθρωποι και πήρα χαμπάρι ότι έκανε λοταρία, λέει, σε μια γωνία και του λέγανε νούμερα και κλείνωνε δώρα. Πάω και εγώ κοντά να δω, να πάρω κανένα λαχνό. Του λέει ο ένας στο 15, του δίνει ένα μπαστούνι. Του λέει ο άλλος στο 30, του δίνει ένα σακάκι. Του λέω και εγώ το 83 και μου δίνει το νέτο γουνάκι.